ποιο είναι το πιο πολύτιμο δώρο, διατροφικό δώρο που μπορεί να κάνει η μητέρα στο παιδί της. Είναι το μητρικό γάλα. Αυτές οι πολύτιμες πρώτες σταγόνες θα περάσουν το γαστρεντερικό σύστημα του παιδιού. Φανταστείτε έναν άνθρωπο που για 9 μήνες δεν έχει φάει. Πόσο πολύτιμο θα ήταν να γνωρίζουμε τι θα ήταν αυτό που θα του δώσουμε μετά από την έξοδό του από αυτό το τόσο προστατευμένο περιβάλλον που του δίνει η μήτρα, το διατροφικό. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για την πρόληψη και της παιδικής παχυσαρκίας, τόσο κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, όσο και μετά τον τοκετό, η έναρξη αυτή, τα πρώτα βήματα στη νέα ζωή, να έχουν βάση στο μητρικό θυλασμό. Παρέχει όλο αυτό τα πολύτιμα στοιχεία που χρειάζεται το βρέφος, το νεογνώ, στα πρώτα βήματα αυτά της ζωής του και του δίνει τη δυνατότητα να μπορέσει αυτόνομα να παίρνει αυτό που χρειάζεται από την μητέρα του στην κατάλληλη ποσότητα, στην κατάλληλη ποιότητα και στον χρόνο που εκείνο θέλει. Εμείς οι ΜΕΙΣ είμαστε εδώ για να βοηθάμε τις γυναίκες σε αυτό το πολύτιμο ταξίδι μαζί με τον νεογνώ τους, το βρέφος τους, σε αυτή την πολύ σημαντική σύνδεση που έχουν μετά τον τοκετό.